Ανεβαίνοντας τη σκάλα ενός παλιού σπιτιού, σε μια πάροδο της οδού Ιπποκράτους, θα βρείτε το Λευτέρη Κανακάκη να εργάζεται μόνος, ενώπιος ενωπίο με την πραγματικότητα. Τη μικρή όσο και τεράστια πραγματικότητα της καθημερινότητας και του γύρω μας κόσμου. Χωρίς την πλαστή γραφικότητα και την εντυπωσιακή πολυτέλεια που έχει τελευταία εισχωρήσει και στον κόσμο της τέχνης. Κάτω από μια στέγη που του χρειάζεται ίσα ίσα για να εγκαταστήσει τα τελάρα, τα χρώματα και τα πινέλα του και τα λίγα αντικείμενα που αγαπάει και που μπορεί, ζωγραφίζοντάς τα ξανά και ξανά, να δείχνει τις ατέλειωτες ποικιλίες της έντασης με τις οποίες η τέχνη μπορεί να μεταμορφώνει και το απλούστερο θέμα. Ζωγράφος του καβαλέτου και της αφοσίωσης στις εσωτερικές εξελίξεις ενός έργου, ο Κανακάκης έχει από ιδιοσυγκρασία επιλέξει το ρεαλισμό πριν από το αδιέξοδο που δημιούργησαν στην τέχνη οι πάμπολες ελευθερίες και οι εκεντρικές αναζητήσεις. Και γι' αυτό ίσως έχει μια στερεότητα, τόσο στον τρόπο με τον οποίο υπηρετεί την τέχνη, όσο και στον τρόπο με τον οποίο εξηγεί τις απόψεις του για την τέχνη αυτή.
Λευτέρη Κανακάκη, κοιτάζοντας εδώ τα έργα σου, αυτές τις νεκρές φύσεις, τα πορτρέτα, τα γυμνά που, όπως λένε, είναι σαν αληθινά, αναρωτιέμαι αν δεν είχες ποτέ τη διάθεση να ρίξεις κι εσύ λίγο χρώμα επάνω σε ένα τελάρο και με αυτόν τον τρόπο να εκφράσεις και την αγάπη σου προς το χρώμα και την ψυχική σου κατάσταση και τα οράματά σου. Πώς? Όταν τέλειωσα τη Σχολή Καλών Τεχνών ήταν στη μόδα, ας πούμε, εδώ πέρα και στην επικαιρότητα η Αμερικάνικη σχολή, η σχολή της Νέας Υόρκης, που φυσικά έχει αυτά το χρώμα, το έντονο, την κίνηση, και φυσικά όλοι εμείς είμαστε επηρεασμένοι και θέλαμε να κάνουμε μια τέτοια δουλειά, και βέβαια θα τη γνωρίζαμε έξω, γιατί εδώ δεν υπήρχαν έργα να δούμε, και το όνειρο μας ήταν να πάμε στο εξωτερικό να σπουδάσουμε το abstrait. Όταν ήρθε λοιπόν η σειρά μου και πήγα έξω, αυτά τα πράγματα που τα είδα από κοντά δεν με συγκίνησαν. Δεν μπορούσα, προσπάθησα, δεν ήταν στο χαρακτήρα μου, και τα απέρριψα. Ήθελα όμως να σε ρωτήσω κάτι. Είπες προηγουμένως, όταν τελειώσαμε τη Σχολή Καλών Τεχνών, ήταν εδώ η μόδα της Αμερικανικής σχολής. Με αυτό είναι ένα σχήμα λόγου ή καταδικάζεις αυτό το κίνημα? Καθόλου, δεν το καταδικάζω. Απλώς είπα ότι ήταν εδώ η μόδα επειδή ήρθε κάπως πιο αργά από τη στιγμή που εμφανίστηκε έξω. Λοιπόν, τότε ήταν η μόδα εδώ πέρα. Ήταν μερικά χρόνια πιο αργά, ας πούμε. Αντιθέτως, ας πούμε, επηρεάστηκα από ζωγράφο, αν θέλεις, που ήταν της ίδιας εποχής και που είχε το στοιχείο του έντονου χρώματος και που δεν ήταν ένας ρεαλιστής ζωγράφος, ας πούμε ο Νικολά ντε Στάιλ. Αυτός θεωρείς ότι σε πιστεύω, επηρέασε? Ναι, με επηρέασε πολύ και σαν ταμπεραμέντο, η δουλειά του σαν ιδιοσυγκρασία όπως είναι, και ο τρόπος που βλέπει τα χρώματα, που αντιλαμβάνεται απάνω στον πίνακα, ας πούμε, τις κοιλίδες, τις χρωματικές. Παρόλο που το abstrait και ο αφηρημένος εξπρεσιονισμός δεν μοιάζει να είναι στην ιδιοσυγκρασία σου, δεν νομίζεις ότι έχει δώσει και αυτός, όπως και άλλα κινήματα, ορισμένες ελευθερίες στον καλλιτέχνη σήμερα, που όταν ξαναγυρνάει στον ρεαλισμό και στην τυπική ζωγραφική του καβαλέτου, παρόλα αυτά δεν κάνει το ρεαλισμό που κάνανε τον περασμένο αιώνα? Ασφαλώς. Εμείς έχουμε περάσει, η παιδεία η δική μας ήταν πάνω στην αφηρημένη ζωγραφική. Αυτό σπουδάσαμε δηλαδή. Αυτά μας έχει διαπεράσει. Δεν μπορούμε να τα γνωρίσουμε, ούτε να το αποβάλουμε από μέσα μας. Από τη στιγμή που μόνο αυτά τα πράγματα βλέπαμε, ή αυτά ήταν τα ζωντανά και αυτά μας ενδιαφέρανε. Σε τι ακριβώς νομίζεις ότι σε έχει επηρεάσει αυτό το κίνημα στη δική σου δουλειά, που εκ πρώτης όψεως μοιάζει τόσο διαφορετική? Δεν είναι διαφορετική. Ας πούμε, όπως είναι καταμερισμένα τα χρώματα, οι τόνοι, τα σχήματα, δεν είναι όπως στην παλιά ζωγραφική. Το αντικείμενο υπάρχει βεβαίως, αλλά παίζει τεράστια σημασία, τουλάχιστον στη δικιά μου τη δουλειά σήμερα, τα χρώματα δίπλα-δίπλα που είναι, ας πούμε... Οι τόνοι. Ναι, οι τόνοι, δεν θέλω να πω ακριβώς αυτό, η οξύτητα που έχουν οι σχέσεις, οι χρωματικές. Πάρα πολύ με ενδιαφέρει να πετύχω αυτό, παρά να πετύχω ένα αντικείμενο να μοιάζει.
Αν μοιάζει το αντικείμενο είναι τυχαίο. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να βρω τον τόνο το σωστό και το χρώμα το σωστό. Αυτή η οξύτητα των τόνων οφείλει στο αμπστρέ ή μήπως οφείλει και στον υπερρεαλισμό? Γιατί αυτό είναι που δημιουργεί ένα περίεργο κλίμα στα έργα σου, νομίζω. Νομίζω ότι μάλλον οφείλεται στην αφηρημένη τέχνη, δηλαδή και σε μια τέχνη, ξέρω, που όχι την αμερικάνικη ακριβώς, ας πούμε, μάλλον με την τέχνη του Νικολά ντε Στάλ, που σίγουρα με έχει επηρεάσει. Επίσης μπορεί να οφείλεται και ξέρω εγώ σε μια ζωγραφική ρεαλιστική που γινόταν την εποχή του Μοράντι, παραδείγματος χάρη, ή ξέρω εγώ κάτι πορτρέτα του Μπέικον, που έχω δει κάτι πορτρέτα καταπληκτικά. Η ποιότητα, η χρωματική που υπάρχει απάνω είναι κάτι το ασύλληπτο. Η επιρροή του Μπέικον στα δικά σου τα πορτρέτα είναι ως προς τι? Ως προς το χρώμα ή ως προς την προσέγγιση του μοντέλου? Βέβαια το χρώμα δεν ήταν τα ίδια τα πορτρέτα. Ήταν κάτι ωραίο, αλλά το χρώμα μου έκανε εντύπωση, μεγάλη εντύπωση, έλαμπε. Ήταν κάτι, είχε μια ποιότητα δική του, μια στριπνάδα, ένα πράγμα που μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Και τι είδους χρώμα ήταν αυτό, τι χρώμα ήταν αυτό? Ήτανε, ας πούμε, όταν λες τη χρώμα, τι ακριβώς εννοείς, ποια ήταν η υφή αυτού του χρώματος, τι ήταν αυτό που μια πολυτιμότητα, είχε μια πολυτιμότητα το χρώμα αυτό. Είχε μια πολυτιμότητα, ήταν σε γκρίζο φόντο και τα χρώματα μέσα που ήταν έντονα, κόκκινα, άσπρα, γκρίζα, διάφορα, παίρνανε μια πολυτιμότητα. Αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Αυτό είναι και δική σου επιδίωξη στο χρώμα? Δεν ξέρω. Πάντως με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Με ενδιαφέρει το έργο μου να έχει μια πολυτιμότητα, η ύλη. Με ενδιαφέρει πολύ. Δηλαδή όπου το έχω δει σε όλους τους ζωγράφους, το έχω θαυμάσει πολύ αυτό το πράγμα, ας πούμε, στη ζωγραφική του Ρέμπραντ. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα που υπάρχει. Τι άλλο σε ενδιαφέρει σε ένα πορτρέτο? Καταρχήν, νομίζω ότι με ενδιαφέρει ο άνθρωπος. Αυτό το πήρα μάλλον από το Ρέμπραντ. Δηλαδή τα πορτρέτα του Ρέμπραντ νομίζω ότι είναι η πιο όμορφη και η πιο πλούσια ζωγραφική που έχει γίνει, γιατί έχει ό,τι μπορεί να πει κανείς για μια καλή ζωγραφική, από απόψεως ύλης, σύνθεσης, χρώμα και όλα αυτά, και συγχρόνως έχει τον άνθρωπο ζωντανό. Δεν έχω ξαναδεί σε κανένα άλλο ζωγράφο ο άνθρωπος να σου παρουσιάζεται έτσι, ο εσωτερικός άνθρωπος, ας πούμε, απ' έξω και από μέσα, όσο στα πορτρέτα του Ρέμπραντ. Αυτό μου επηρέασε πάρα πολύ, νομίζω. Άλλοι ρεαλιστές ζωγράφοι του παρελθόντος, γιατί βέβαια ο Ρέμπραντ είναι ένα κορυφαίο παράδειγμα που δεν νομίζω ότι υπάρχουν ζωγράφοι που δεν τον έχουν λατρέψει και θαυμάσει. Ας πούμε ο Κουρμπέ, ο Σαρντέν, σε έχουν επηρέασει? Ασφαλώς όχι. Ο Κουρμπέ, ο Σαρντέν βέβαια πάρα πολύ. Αλλά νομίζω ότι βέβαια τον Ρέμπραντ τον θαυμάζανε μια φορά. Σήμερα δηλαδή, τουλάχιστον στην εποχή τη δική μας, όταν ήμουν εγώ νέος σπουδαστής ή όταν τέλειωσα τη σχολή, δεν το θαυμάζανε πολλοί άνθρωποι, δεν τον βλέπανε, διότι ήταν μια άλλη ζωγραφική στη μόδα
ξαναγυρίζομαι στη λέξη μόδα, με συγχωρείτε. Ήταν αυτή η ζωγραφική που ήταν η ζωντανή. Και φυσικά ένας ζωγράφος με πείρα, ένας ζωγράφος ας πούμε καλλιεργημένος, έβλεπε το Ρέμπραντ, αλλά ναι, δεν το βλέπανε, ούτε μπορούσαν να επηρεαστούν. Εγώ ας πούμε όταν πήγα στη Γαλλία και έβλεπα το Σαρντέν, οι Έλληνες οι άλλοι που ήταν δίπλα τον αγνοούσαν ή τουλάχιστον δεν του δίνανε τη σημασία που είχε. Έπρεπε εγώ πολλούς συναδέλφους που τους πήρα στο Λούβρο και τους πήγα δίπλα στα έργα του Σαρντέν και τους έδειχνα, κοιτάξτε ένα ζωγράφο μεγάλο. Εγώ είπα για τον Σαρντέν προπάντων για τις νεκρές φύσεις. Ναι. Που είναι μεγάλα έργα σε πολύ μικρές διαστάσεις. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι καταπληκτικά. Ναι, είναι καταπληκτικά και φυσικά έχουν αυτή ας πούμε την πολυτιμότητα της ύλης που λέγαμε προηγουμένως σε ένα μεγάλο βαθμό, πολύ μεγάλο βαθμό. Βεβαίως, και αυτή την εκτίμηση της ύλης που θα μου επιτρέψει να πω ότι υπάρχει και στα δικά σου έργα. Νομίζω ότι αυτό εν τέλει είναι η αγάπη στη ζωγραφική. Δηλαδή κάνει κάτι με πάρα πολύ αγάπη. Το φροντίζει, τον συγκινεί, το σέβεται και το φτιάχνει με αγάπη και γι' αυτό στο τέλος αποκτάει αυτή την ποιότητα. Ναι, θέλω να πω για τις δικές σου νεκρές φύσεις ότι δεν είναι μόνο η προσπάθεια να μοιάζει ένα αντικείμενο με αυτό που ζωγραφείς, ασφαλώς είναι αυτό, είναι απλοϊκό, αλλά η πολύ βαθιά κατανόηση του υλικού που παριστάνεις, δηλαδή ιδιαίτερα αυτά τα πύληνα που δεν ξέρω για ποιο λόγο, ίσως να είναι ψυχολογικός λόγος, ίσως να είναι μνήμες κάτω από την πατρίδα σου την Κρήτη, πάντως που τα αγαπάς τόσο πολύ και σε κάθε έκθεσή σου είναι παρόντα, εκεί βλέπεις ακόμα και το πλάσιμο του ανθρώπινου χεριού κάπου να βρίσκεται, κάπου να έχει αποτυπωθεί. Ναι, φυσικά. Τώρα για τα αντικείμενα αυτά δεν ξέρω αν πρέπει να μιλήσω. Βέβαια είναι κάτι που με συγκινεί πάρα πολύ. Τα βρίσκω πολύ ζωντανά. Επίσης τα έχω συνδέσει με αιώνες πίσω. Ας πούμε τα έχω συνδέσει με τα πύληνα τα αρχαία ελληνικά και με ας πούμε τη λατρευτικότητα που είχαν οι αρχαίοι για αυτά, δηλαδή είναι ένα στοιχείο νεκρικό που το βάζουμε κάτι που το βάζανε στους τάφους ας πούμε και έχει μια λατρευτική έννοια για το νεκρό, το πύληνο Αγίου στην αρχαιότητα. Πιθανόν αυτό να με έχει επηρεάσει και να επιμένω. Μου κάνει εντύπωση που βλέπεις την νεκρική χρήση στα πύληνα, γιατί τα πύληνα που χρησιμοποιείς στους πινακές σου είναι όλα καθημερινής χρήσης, δηλαδή είναι όλα αντικείμενα ζωής. Ναι, αλλά νομίζω ότι και εκεί βάζανε επίσης τα δικά τους τα αντικείμενα που χρησιμοποιούσαν, τα βάζανε στους τάφους τους. Δεν ξέρω, πάντως αυτό που έχει σημασία βέβαια ότι είναι κάτι που με συγκινεί πάρα πολύ, η στυλπνάδα που έχει, το κεραμικό αυτό, το γυάλωμα που έχει απάνω, το κάποιο χρώμα, όλα αυτά τα πράγματα είναι κάτι που δεν ξέρω, μου αρέσουν σαν αντικείμενα, μου αρέσουν να τα βλέπω και από τη στιγμή που μου αρέσουν να τα βλέπω θέλω να τα ζωγραφίσω κιόλα. Μου φαίνεται πάντως ότι θα πρέπει να πούμε δύο λόγια και για την τρίτη από τις ενότητες του έργου σου που είναι τα γυμνά. Όλοι οι ζωγράφοι που κάνουν μια ρεαλιστική ζωγραφική κάνουν και ένα γυμνό, είναι ένα θέμα που το κάνουν. Ήταν και ξέρω εγώ σε παλιότερες ζωγραφικές πάρα πολύ συνηθισμένο. Εγώ ήθελα πάντοτε να κάνω γυμνά.
ήθελα να κάνω, δεν ξέρω γιατί, μάλλον πάλι επηρεασμένος περισσότερο από την αρχαία ελληνική τέχνη παρά από ζωγραφικές κατοπινότερες. Μ' αρέσανε τα γυμνά που έχω δει στη ζωγραφική, ας πούμε, του Θησιανού, τα γυμνά που είναι καταπληκτικά. Παλιά, λέμε για παλιά ζωγραφική. Αλλά φυσικά αυτό που έχω δει στη ζωγραφική, ας πούμε, την αναγεννησιακή και έπειτα, που με πάρα πολύ με σταυάρισε, ήταν ο Ρέμπραντ, τα πορτρέτα του Ρέμπραντ. Τώρα τα γυμνά μάλλον θα ήθελα να κάνω γυμνά, αλλά πάλι έτσι που τα κάνω είναι σαν πορτρέτα. Δηλαδή παρόλο που είναι γυμνά, πάντοτε υπάρχει, το κεφάλι τους είναι από ένα ζωντανό πορτρέτο. Δεν είναι το γυμνό που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε σε άλλες ζωγραφικές, σε παλιότερες ζωγραφικές, ας πούμε. Και η σύνδεσή τους με την αρχαία ελληνική τέχνη ποια είναι? Ο τρόπος που είναι τοποθετημένα, η στάση τους? Ίσως αυτά είναι που έχουν βγει από οι στάσεις τους, ο τρόπος που είναι απλωμένα, που είναι εκθεμένα, ας πούμε, στο μάτι του θεατή, η σύνθεση που έχουν, δεν ξέρω. Κάτι υποφώσκει από κάτω από επιτυμβιες στήλες, ίσως. Μήπως εκεί υπάρχει και σαν μνήμη αυτό το σεντόνι που πολλές φορές βρίσκεται? Σίγουρα, βέβαια, σίγουρα θα υπάρχει, βέβαια, σίγουρα. Μέσα σε κάθε ζωγραφική και στην δική σου ζωγραφική υπάρχει ένα προχώρημα, μια νέα κατάκτηση. Τώρα που γίνεται αυτή η έκθεση και που κατά κάποιο τρόπο παίρνει απόσταση ο καλλιτέχνης πάντα με μια έκθεση από το έργο του, πού νομίζεις ότι πηγαίνει παρακάτω? Τι είναι αυτό που σε ενδιαφέρει σαν στόχος αυτή τη στιγμή? Λοιπόν, εγώ δεν σκέφτηκα ποτέ αυτό το πράγμα. Τι να κάνω παρακάτω. Ζωγραφίζω κάθε φορά αυτό που μου αρέσει. Και η δουλειά μου έχει μια συνέχεια. Δηλαδή δεν έκανα ποτέ διαφορετικά πράγματα. Τα ίδια πράγματα φτιάχνω. Με τον ίδιο τρόπο ζωγραφίζω. Αλλά φυσικά ο χρόνος τα πλουτίζει, τα αλλάζει. Δεν ξέρω. Αυτό που νομίζω ότι έχει σαν στοιχείο καινούριο, καινούριο δεν ξέρω, ίσως το πέτυχα περισσότερο, ένα στοιχείο που κυνηγούσα πάντα δηλαδή, και ίσως το έχω εδώ περισσότερο πετύχει, είναι ακριβώς αυτό το δέσιμο του χρώματος, η εκφραστικότητα που έχει το χρώμα όταν είναι με οξύτητα ειδωμένες οι σχέσεις οι χρωματικές. Ήθελα επίσης να σε ρωτήσω για το θέμα. Υπάρχει μια τάση να υποβαθμίζεται το θέμα ακόμα και από τους ρεαλιστές ζωγράφους. Παρ' όλα αυτά το θέμα υπάρχει και για το θεατή και για τον καλλιτέχνη. Ναι, βέβαια. Υπήρχε μάλιστα μια εποχή που άμα έβλεπε κανείς θέμα στη ζωγραφική δυσανασχετούσε, πω δεν μ' αρέσει αυτό, story έχει. Νομίζω ότι σήμερα βέβαια πάλι τουλάχιστον μια ορισμένη ζωγραφική επανέρχεται, την ενδιαφέρει το θέμα. Εμένα με ενδιαφέρει επίσης πολύ το θέμα, αλλά με ενδιαφέρει σε μια καλή ζωγραφική, δηλαδή με ενδιαφέρει πρώτα η καλή ζωγραφική να είναι καλά φτιαγμένη, γιατί υπάρχουν ζωγραφικές με μεγάλα θέματα και είναι τόσο άσχημα ζωγραφισμένες που βλέπει κανείς ότι το θέμα υποφέρει πια. Μακάρι να μην το έκανε αυτός ποτέ αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι άμα είναι μια ζωγραφική καλή, είναι μια καλή ζωγραφική. Μια καλή ζωγραφική που έχει και θέμα είναι πιο πλήρης, πιο πλούσια.